Γεια σας, εγώ να ξέρετε είμαι ο παδός Μαντάμ. Λοιπόν, αν ξέρετε υπάρχει και ο αδερφός που Ελευθέρος ο Πάντος, θα τον έχετε δει γιατί έχει βγάλει βίντεο με κάτι χάμστερ. Να, αλλά δεν θα σας μιλήσω τώρα γι' αυτό, θα σας μιλήσω για το Μαντάμ. Μισό λεπτό να τα δείτε, εδώ πέρα είναι ακριβώς. Να τα. Εγώ με τελευταίες είμαστε αδέλφοι. Έχετε δει και εμένα, γράφω την ίδια βίντεο, έχουμε και το ίδιο μαζί. Λοιπόν, εγώ να ξέρετε, είμαι ο παδός Μαντάμ, σας το είπα. Είμαι μεγάλος αγωνιστής του Τζον Σίνα, που έχει κερδίσει σχεδόν όλους τους αγώνες. Γι' αυτό ο Τζον Σίνα είναι και ο καλύτερος από όλο τον κόσμο. Δεν υπάρχει καλύτερος. Ακόμη και εσείς, αν είσαστε, ναι, ο Τζον Σίνα, αν και εσείς παλέψετε με τον Τζον Σίνα, λυπάμαι που σας το λέω, χάστε. Λοιπόν, και ανυπομονούμε γιατί θα παίξει ο Ολυμπιακός ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι. Ανυπομονούμε πολύ αυτό. Εγώ όμως ψηφίζω το ΠΑΟΚ γιατί είναι ΠΑΟΚ. Όσοι είναι Ολυμπιακοί, ψηφίζω το Ολυμπιακό. Τώρα τι να ψηφίσω. Λοιπόν, καλή επιτυχία.